Λοιπόν, το μπράντιφερ δεν παίζεται, παιδιά, με το χέρι έτσι. Μικροί που βάζαμε όλοι να βάλουμε χέρι, να βάλουμε μπράντιφερ κτλ. Τι κάναμε λάθος? Ό,τι κάναμε ήταν όλα επικίνδυνα. Όλοι νομίζουν ότι είναι αυτό το πράγμα. Και δεν είναι καθόλου αυτό το πράγμα. Αυτό είναι μόνο για να σπάσει το χέρι σου, μόνο για να τραυματιστείς. Η προπόνηση του χειροπαλαιστή ποια είναι? Προσομοιώνουμε όλες τις ασκήσεις μας στον τρόπο που παίζουμε. Έχω βγει δεύτερος σε παγκόσμιο στους άντρες. Αργά ξεκίνησα επαγγελματικά να ασχολούμαι με τη χειροπάλη, δηλαδή στα 31-32 χρονών ξεκίνησα πάλι. Αν σου φέρω ένα πιτσιρικά 15 χρόνων θα σου κοροϊδέψει 100 φορές, θα στο πάρει. Τώρα υπάρχουν πολλοί αθλητές που θέλουν γρήγορο αποτέλεσμα και προβαίνουν σε διάφορες κινήσεις και επιλογές. Υπάρχουν ελέγχοι για αυτό το πράγμα? Η σχέση σου με τον δικό σου προπονητή πώς ήτανε? Σοβιετική σχολής, σκληρός άνθρωπος πολύ. Δεν υπήρχε έλεος. Coach, υπάρχει κάποιο μυστικό στη χειροπάλη? Ο σημερινός μας καλεσμένος είναι ενεργός αθλητής και προπονητής της χειροπάλης με πανελλαδικούς αλλά και παγκόσμιους τίτλους. Κυρίες και κύριοι, Δημήτρης Φιλιγίδης. Coach, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα, γεια σας. Πριν σε ρωτήσω πώς ασχολήθηκες με το άθλημα, θέλω να σε ρωτήσω από πού προέρχεται η χειροπάλη. Από πού προέρχεται? Οι χειροπάλοι παίζουν από τα αρχαία χρόνια πολλοί λαοί. Τώρα συγκεκριμένα δεν το ξέρουμε γιατί άθλημα έγινε το 1980. Νομίζω και το πρώτο παγκόσμιο πρωτάθλημα έγινε το 1980 ή 81, αν θυμάμαι καλά. Παλιότερα παίζανε όλοι χειροπάλοι, μπράντιφερ, τώρα όπως παίζανε, χωρίς τεχνικές, χωρίς τίποτα, αλλά παίζανε πάντα, από όσο ξέρω. Όπως παίζαμε και μικροί. Όπως παίζαμε μικροί, ναι. Και άθλημα έγινε το 1980 περίπου, που έγινε η Ομοσπονδία, η ΟΑΦ, η πρώτη Ομοσπονδία. Που έγινε ουσιαστικά επίσημο άθλημα που αναγνωρίστηκε σαν άθλημα. Που αναγνωρίστηκε, ναι. Στην Ελλάδα ήρθε πολύ αργότερα. Στην Ελλάδα είχαμε αθλητές, είχαμε και παγκόσμιο το 1989 στο ΆΚΑ, όπου είχαμε και διάκριση του Σωτήρη του Μπατσινίλα που βγήκε πρώτη θέση. Ναι. Συγχωρεμένος πλέον ο κύριος Σωτήρης. Και άλλοι αθλητές παίξανε εκεί πέρα, ο Αντώνης ο Πανάρετος, ο Παπάς, από ό,τι θυμάμαι, που διαφεύγει νομίζω ο Γιώργος Παπάς, ο Στροφίλας Βασίλης, ο Ρούσης Παναγιώτης, πολλοί συμμετείχαν εκεί. Αργότερα μετά δεν ξέρω ακριβώς τι είχε γίνει και σταμάτησε τέλος πάντων το άθλημα στη χώρα μας. Σταμάτησε τελείως. Σταμάτησε, οι διοργανώσεις σταματήσανε. Ναι, okay. Αθλητές υπήρχαν έτσι, κάνανε ο καθένας για την πάρτη του, αλλά σταματήσαν οι διοργανώσεις. Ναι. Αυτό ήταν ένας όμιλος, να σου το πω, αθλητικός, τον οποίο τον είχε ένας αθλητικός δημοσιογράφος, ο Ηλίας Μπαζίνας, που το είχε οργανώσει όλο αυτό και έφερε και το παγκόσμιο στην Ελλάδα. Μόλις το παράτησε, ο Ηλίας Μπαζίνας, όχι Σωτήρης, ο Ηλίας Μπαζίνας, και μόλις το παράτησε ο Ηλίας Μπαζίνας, σταμάτησαν και οι διοργανώσεις μέχρι που ξεκίνησαν πάλι το 2004 περίπου, που ξεκίνησε πάλι το Πανελλήνιο και ξεκίνησα να παίζω και εγώ το 2004. Λοιπόν, πώς το γνώρισα εγώ? Εγώ το γνώρισα από τον προπονητή μου, που είναι και θείος μου, ο Παντελής Φιλικίδης, ο οποίος συμμετείχε και αυτός από πολύ παλιά, από το 90 κάτι συμμετείχε σε παγκόσμια και ευρωπαϊκά, και άρα το κληρονομήσατε. Κατά κάποιο τρόπο, ναι, κληρονομικό. Κατά κάποιο τρόπο, ναι, το κληρονομήσαμε. Με άλλο άθλημα βέβαια ξεκίνησα στα νεανικά μου χρόνια. Με τι άθλημα? Με κέντλιμπελ. Κέντλιμπελ, δράμια τα λένε σήμερα. Η κέντλιμπελ, από αυτά τα στρογγυλά βάρη με τις λαβές που βλέπετε και είναι σήμερα μόδα στα γυμναστήρια. Ναι. Με αυτό το άθλημα ξεκίνησα. Είχα φτάσει παγκόσμιος πρωταθλητής. Παγκόσμιο ρεκόρ μέχρι 20 χρονών και μετά το σταμάτησα. Πολύ σημαντικό αυτό. Ναι, είναι σημαντικό. Ένα παγκόσμιο ρεκόρ στα 20 είναι... Ναι, μέχρι 20 χρονών παγκόσμιο ρεκόρ, με 113 επαναλήψεις σε 10 λεπτά, 32 κιλά σε κάθε χέρι. Ναι.
Εντάξει, είναι δύσκολο. Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Δεν είναι Είναι λίγοι οι άνθρωποι που ασχολούνται στη χώρα μας, αλλά και αυτοί που ασχολούνται ξέρουν πόσο δύσκολο είναι. Ναι, δεν είναι απλό. Δεν είναι απλό. Σίγουρα. Και αργότερα αργά ξεκίνησα επαγγελματικά να Ναι. ασχολούμαι με τη χειροπάλη, δηλαδή στα 31-32 χρονών ξεκίνησα Οκ. πάλι. Ναι. Και φτάσαμε σήμερα από τότε που ξεκίνησα να προπονώ παιδιά, εντάξει, έχω φτάσει, έχω πάρει κι εγώ καλές διακρίσεις. Αυτό θα έλεγα. Δεν είναι μόνο ότι προπονείτε. Έχετε παγκόσμια, νομίζω. Έχω βγει δεύτερος σε παγκόσμιο στους άντρες. Μμμ. Έχω βγει δεύτερος σε επαγγελματική λίγκα, στο Zloty Tour. Το Zloty Tour ήταν σαν να λέμε το UFC σήμερα. Ήταν το πιο υψηλό επίπεδο ναι. τότε. Και παγκόσμια πρωταθλήματα και ευρωπαϊκά στα Master. Τα Master τι είναι? Να εξηγήσω τι είναι τα Master. Τα Master είναι ηλικιακή κατηγορία από 40 χρονών και πάνω. Υπάρχει και Grand Master και Grand Senior Master. Δηλαδή υπάρχει κατηγορία από 40 και πάνω, από 50 και πάνω και από 60 και πάνω. Μμμ. Αυτές οι κατηγορίες λέγονται Master. Λοιπόν, οι βετεράνοι που λέμε. Ναι. Άρα υπάρχουν κατηγορίες και με βάση κιλών και με ηλικιακές, βάση βεβαίως. ηλικίας. Και με βάση ηλικίας. Έχουμε πολλούς πρωταθλητές στα Master. Έχουμε αρκετούς, όπως τα πιο πολλά ας πούμε, μετάλλια στα Master. Τα έχει φέρει ο προπονητής μου, ο Παντελής Φιλικίδης, ο οποίος συμμετέχει εδώ και 30 χρόνια περίπου στο άθλημα αυτό και έχει φέρει πάνω από 50 μετάλλια Ναι. δεξιά-αριστερό. Μμμ. Και είχαμε και άλλους βέβαια αθλητές, όπως είναι ο Γιώργος Χαραλαμπόπουλος που έχει βγει και αυτός πρώτος στα Master, Μμμ. ο Μιχάλης ο Μανιαδάκης που είχε βγει στα Grand Master και τώρα τα τελευταία χρόνια παίζω και εγώ Master. Εντάξει, αλλά παίζω και Senior βέβαια, και Master και Senior παίζω Και ταυτόχρονα. Senior. Ναι, επειδή όταν είναι ας πούμε, σε παγκόσμιο πρωτάθλημα είναι διαφορετικές ημέρες, Μμμ. παίζω και Master και Senior, ενώ στο ευρωπαϊκό παίζω μόνο Master. Η απορία που μου δημιουργείται είναι όσο μεγαλύτερος είναι κάποιος, είναι τόσο το καλύτερο για τη χειροπάλη ή είναι Σε καμία χειρότερο, ας πούμε? περίπτωση, σε Όχι, καμία περίπτωση δεν Μμ. μπορεί να είναι καλύτερα όσο μεγαλώνεις. Όταν προπονείσαι με φυσικό τρόπο, δεν γίνεται, είναι διαφύση αδύνατον το σώμα σου να είναι καλύτερο στα 40 σου, στα 45 Οκ. σου από ότι στα 25. Μμμ. Τώρα όταν μπαίνουν διάφορα σκευάσματα, ναι, γίνονται θαύματα Οκ, σήμερα. Εντάξει, το σωστό είναι να ξεκινήσει κάποιος από νεαρή ηλικία, αν θέλει να φτάσει ψηλά. Και όταν λέω από νεαρή και έως και 10 χρονών, μπορεί και νωρίτερα. Και σιγά σιγά θα φτάσει, δηλαδή στα 20-25 θα είναι σε πολύ καλό επίπεδο, φυσικός, καθαρός μιλάω. Έτσι. Ναι. Τώρα υπάρχουν πολλοί αθλητές που θέλουν γρήγορο αποτέλεσμα και προβαίνουν σε διάφορες ας πούμε κινήσεις και επιλογές. Ναι, καταλαβαίνω. Καταλαβαίνεις. Ναι. Με αποτέλεσμα να μην έχουν εξαντλήσει τις φυσικές τους δυνατότητες και ακόμα και με τον τρόπο που κάνουν να μην φτάνουν στο αποτέλεσμα που θέλουν. Ναι. Γιατί όταν δεν έχεις εξαντλήσει τις σωματικές σου δυνατότητες, ό,τι και να πάρεις δεν θα σε βοηθήσει να φτάσεις ψηλά, πάρα πολύ ψηλά. Πρέπει να δουλέψεις πρώτα φυσικά. Να δουλέψεις, να ξεζουμίσεις δηλαδή τον εαυτό σου. Ναι. Και μετά αν χρειαστεί και του κρίνεις απαραίτητο. Να δώσεις το κάτι παραπάνω. Ναι. Κατάλαβα. Υπάρχουν ελέγχοι για αυτό το πράγμα. Στα παγκόσμια πρωταθλήματα και ευρωπαϊκά και πανελλήνια υπάρχουν έλεγχοι. Υπάρχει το doping test. Υπάρχουν όμως στο επαγγελματικό επίπεδο, όπως σας είπα, ας πούμε, που συμμετείχα στο Zloty Tour, στην επαγγελματική λίγα, ή όπως είναι σήμερα το East West, που είναι σήμερα αυτό είναι το μεγαλύτερο επίπεδο στον κόσμο, το East West. Δεν υπάρχει εκεί. Σε επαγγελματικό επίπεδο δεν υπάρχει. Άρα μπορεί να παίξει κάποιος που έχει πάρει σκευάσματα με κάποιον που δεν έχει και πάρει. να είναι τέρμα. Ναι. Και η διαφορά θα είναι μεγάλη λογικά. Κοιτάξτε, σίγουρα είναι μεγάλη διαφορά, αλλά δεν σημαίνει ότι δεν παίρνουν και στα παγκόσμια και στα ευρωπαϊκά. Το θέμα είναι ποιος θα πιαστεί. Ναι. Έτσι πιάνονται και κλασικά στα όπως παγκόσμια. όλα, Κλασικά όπως είναι σε όλα τα αθλήματα. Ναι. Κατάλαβα. Κολλάει εδώ πολύ ωραία η επόμενη ερώτηση που θέλω να σου κάνω.
τι παίζει περισσότερο ρόλο στη χειροπάλη, η τεχνική ή η δύναμη? Παίζουν και τα δύο πολύ σημαντικό ρόλο. Χωρίς την τεχνική δεν θα μπορέσεις να νικήσεις. Ούτε και χωρίς τη δύναμη δεν θα μπορέσεις να νικήσεις. Όσο δυνατός κι αν είσαι και όσο τεχνικός κι αν είσαι, χρειάζονται και τα δύο. Χρειάζονται και τα δύο, όπως και σε όλα τα αθλήματα. Χρειάζεται και τεχνική σε δυναμικά αθλήματα, ας πούμε, και τεχνική και δύναμη. Το ίδιο συμβαίνει και στο Μπράντιφερ. Ναι. Και αντοχή, όχι μόνο δύναμη, και αντοχή. Πολλές φορές, αν είμαστε ισοδύναμοι και κολλήσουμε στη μέση, ναι, από εκεί και πέρα μετράει η αντοχή. Ποιος αντέξει παραπάνω. Πιο πολύ, ναι. Καμιά φορά, ναι, έχω ακούσει και προπονητές μου στην πυγμαχία να μου το λένε ότι καμιά φορά θα νικήσει αυτός που έχει αντοχή, που δεν θα κουραστεί. Ναι, μπορεί να τρώει ξύλο, μπορεί να τρώει ξύλο πόσους γύρους και στο τελευταίο και να βγει. Ναι. Ακριβώς αυτό. Άρα υπάρχουν συγκεκριμένες τεχνικές που πρέπει να ακολουθήσεις. Υπάρχουν συγκεκριμένες τεχνικές για το... Οι τεχνικές είναι, θα σας πω, να εκμεταλλευτείς τη δύναμή σου εκεί που είναι τα πιο δυνατά σου σημεία. Δηλαδή είτε τον καρπό σου, είτε τα δικέφαλά σου, την πλάτη σου, να εκμεταλλευτείς δηλαδή τα δυνατά σου σημεία και να χτυπήσεις στα αδύναμα τα σημεία του απέναντι χεριού σου, του αντίπαλού σου. Είναι λίγο σκάκι, ναι, πρέπει να σκέφτεσαι δηλαδή, δεν είναι μόνο, πρέπει να σκέφτεσαι και είναι δύσκολο, ξέρεις, σε τόσο λίγο χρόνο, σε δευτερόλεπτα, να μπορείς και να βάζεις δύναμη και να σκέφτεσαι. Η αλήθεια είναι ότι είναι δύσκολο, δεν βγαίνει εύκολα. Θέλει δουλειά για αυτό το πράγμα, θέλει να δουλέψεις αρκετά για να σου βγαίνουν αυτόματα όλα αυτά. Άρα σαν στάση του σώματος, την ώρα που βάζεις, δεν υπάρχει συγκεκριμένος τρόπος που πρέπει να είσαι. Το πώς στείνεσαι βέβαια, πρέπει να επιλέξεις πώς θα στηθείς. Αν επιλέγεις, ας πούμε, να παίξεις top roll, το top roll είναι όταν ανοίγω τον καρπό στον άλλον. Πρέπει να πάρεις λίγο ύψος, να φύγεις πίσω. Αν είσαι hooker, μπαίνεις μέσα, ας πούμε, δικέφαλα, ανεβαίνεις πιο ψηλά, ανεβαίνεις πιο πάνω για να μπεις με τον ώμο μέσα. Ναι, στείνεσαι ανάλογα που θα παίξεις. Δηλαδή, όταν ένας έμπειρος αθλητής, βλέποντας ένα παιχνίδι, μπορεί να καταλάβει πού θέλει να χτυπήσει, πού θέλει να πάει από την άκρη που θα τους κοιτάει. Σαν παιδιά, εμείς λέγαμε να μην σπάμε τον καρπό. Στο επαγγελματικό, στην κανονική χειροπάλη, έχω δει που γυρνάνε το... Ναι, δεν ισχύει αυτό. Λοιπόν, να πω και κάτι σημαντικό, να το ξέρει και ο κόσμος όλος. Λοιπόν, το Μπράντιφερ δεν παίζεται, παιδιά, με το χέρι έτσι. Να ξέρετε. Δεν παίζεται για πολλούς λόγους. Πρώτον, γιατί μπορεί να σπάσει το χέρι του κάποιος που δεν ξέρει. Πρώτα πρέπει να μάθει δηλαδή κάποιος τεχνική και μετά να παίξει. Γιατί όταν βάζεις έτσι μόνο με το χέρι και φας μια κόντρα, αυτόματα το χέρι σου αυτό γίνεται μοχλός και περιστρέφει το βραχίωνα μέσα και μπορεί να σπάσει. Το κόκαλο στο έτσι δεν αντέχει πολύ. Έχω δει κάτι βίντεο στο ενώ στο έτσι, ας πούμε, αντέχει. Στην περιστροφή δεν αντέχει πολύ. Γι' αυτό μπορεί να σπάσει πολύ εύκολα. Γι' αυτό παίζουμε με όλο το σώμα. Κλειδώνουμε δηλαδή, στην ουσία κλειδώνουμε το χέρι και παίζουμε με όλη τη γωνία με το σώμα. Ναι. Δεν παίζουμε έτσι. Οπότε στην ουσία δεν κουνιέται το χέρι. Όχι, στείνονται στην ευθεία, οι καρποί δηλαδή να είναι ίσια, όλα ίσια και δίνεται η κίνηση ready, go. Και στο go φεύγουμε. Ναι, δεν πρέπει να σηκώσεις αγκώνα, είναι foul. Υπάρχουν, ας πούμε, κανονισμοί. Και δεν πρέπει να βγεις πάλι από το μαξιλάρι, είναι foul. Και από εκεί πέρα κάνεις ό,τι θέλεις. Κλείνεις καρπό. Ναι, και δεν πρέπει να κουμπίσει όμως το χέρι σου. Να σπρώχνεις δηλαδή με τον ώμο το χέρι σου. Ωραία, ας μιλήσουμε λίγο για τους κανόνες. Ποιοι είναι οι κανόνες ακριβώς, μιας που το φέραμε τώρα εδώ. Ποιοι είναι οι κανόνες ακριβώς του αθλήματος? Οι κανόνες είναι δεν πρέπει να σηκώσεις καταρχήν το φάουλ. Δηλαδή δεν πρέπει να σηκώσεις τον αγκώνα σου, είναι φάουλ. Ούτε πρέπει να βγεις από το μαξιλαράκι του τραπεζιού, είναι επίσης φάουλ. Το false start, η κίνηση, δηλαδή η πρόωρη εκκίνηση είναι επίσης, μπορεί να είναι παρατήρηση και αν είναι reference grip μπορεί να είναι foul. Τι είναι το reference grip? Το reference grip είναι όταν δεν μπορούμε να στηθούμε εμείς οι δύο, πιανόμαστε, ξέρεις, κλείνουμε κόμπους. Μας στείνει ο διαιτητής, ανοίγουμε τα χέρια και μας στείνει πλέον ο διαιτητής. Και όποιος κουνηθεί από εκεί πέρα πριν την κίνηση είναι foul. Και επίσης οι κόμποι αυτοί εδώ πρέπει να μένουν ανοιχτοί, οι καρποί πρέπει να είναι ίσια και οι ώμοι να είναι σε μια ευθεία. Ναι. Οπότε υπάρχουν βασικοί κανόνες εκκίνησης. Γιατί αυτό που καταλαβαίνω εγώ βλέποντας κάποιους αγώνες είναι ότι
παίζεται πολύ μεγάλο παιχνίδι και πολύ μεγάλη στρατηγική στο στήσιμο. Βέβαια. Έτσι δεν είναι? Και κουράζει πολύ το στήσιμο. Μπορεί να σας φαίνεται ότι στείνονται, απλά δεν βάζουν, αλλά μπορώ να σας πω ότι κουράζει πιο πολύ το στήσιμο παρά όλο το παιχνίδι. Γιατί είσαι στην τζίτα, να μην χάσεις τον go, να μην. Και αυτό κουράζει πάρα πολύ. Ειδικά αν ο αντίπαλός σου δεν στείνεται και σε ταλαιπωρεί, σου πιάνει, σου ανεβαίνει στον go box ξανά, αυτό σε μπουκώνει. Ναι. Έβλεπα ένα παιχνίδι του Devon Larratt, αν το λέω σωστά. Devon Larratt. Λοιπόν, και πρέπει να κάνανε για το πρώτο match, πρέπει να κάνανε ένα τέταρτο να στηθούν. Δηλαδή φεύγανε, ξαναστηνόντουσαν, τσακωνόντουσαν, ξαναστηνόντουσαν. Είναι περίπτωση ο αθλητής αυτός, ναι, εντάξει, είναι ο κορυφαίος αθλητής. Είναι τακτική του αυτή να του σπάσει τα νεύρα του αντιπάλου του, δηλαδή είναι τακτική που ακολουθεί και θέλει να τα αργεί τα παιχνίδια και το στήσιμο και σε όλα. Εντάξει, ο Ντεβόν είναι Ντεβόν, είναι ένας και μοναδικός. Συμβάλλει πάρα πολύ στην άνοδο του αθλήματος ο Λαράτ. Ναι, έχει πολύ πάρα πολύ. Ναι, είναι πολύ δημοφιλής και έχει βοηθήσει πάρα πολύ στο να ανέβει το άθλημα. Πολλοί τον κράζουν για τη συμπεριφορά του και εμένα πολλές φορές δεν μου αρέσει, αλλά το trash talk πουλάει, ανεβαίνει, ανεβάζει το άθλημα. Ανεβάζει, το ανεβάζει. Είναι και η τακτική του. Και είναι και η τακτική του, δηλαδή θέλει να σου σπάσει τα νεύρα. Ναι. Ή να σε κουράσει, να σε χαλάσει την ψυχολογία. Να σε κουράσει πολλά, ναι. Ναι, όντως. Έχω δει πολλές φορές που όταν πάνε να βάλουν, λύνονται. Ναι. Και τους δένει. Μπαίνει το λουρί. Ένα λουρί ο διαιτητής. Ναι, σωστά. Εκεί αλλάζει το πράγμα. Δηλαδή το λουρί είναι άλλο πράγμα. Αλλάζει το μάτς τελείως. Αλλάζει το μάτς, αλλάζει όλο το παιχνίδι. Το λουρί σε περιορίζει σε κάποιες τεχνικές. Δηλαδή κάποιος που έχει, ας πούμε, δυνατό grip, δυνατό καρπό, στο λουρί αυτό δεν υπάρχει. Δεν μπορεί να το χρησιμοποιήσει. Ναι. Γιατί μπαίνει το λουρί, δεν είναι από εδώ, ας πούμε, και αρχίζει και τραβάζει με πλάτη. Δηλαδή στο λουρί βγαίνουν πιο πολύ δύναμη. Κερδίζει συνήθως ο πιο δυνατός αθλητής στο λουρί. Ναι. Υπάρχουν τεχνικές, αλλά δηλαδή πρέπει να είσαι δυνατός. Κάθε πόσο συχνά μπαίνει το λουρί? Κάθε φορά που λύνονται. Είναι συχνό αυτό να συμβαίνει σε αγώνες? Ναι. Δηλαδή είναι σχεδόν κάθε αγώνας ή είναι κάθε 5 αγώνες? Συνήθως είναι 50, οι μισοί αγώνες σίγουρα θα είναι στο λουρί. Ναι. Ναι. Εγώ, ας πούμε, προσωπικά, εγώ σαν παίχτης, εγώ επιδιώκω το λουρί, τα λύνω, ας πούμε, από την αρχή, γιατί θα μου έρθει πιο εύκολα μετά στο λουρί. Αυτό ήθελα να ρωτήσω. Μπορεί κάποιος να το επιδιώξει για να... Αρκεί να μην πρέπει να ξέρεις να λυθείς, να μην το κάνεις εσκεμμένο, γιατί είναι φάουλ και αυτό. Δηλαδή, άμα κάνεις εσκεμμένο, αν εγώ αφήσω τα δάχτυλά μου ισιώς και τραβήξω απλά το χέρι μου έξω από το χέρι σου, είναι φάουλ. Δηλαδή, είναι αποφυγή παιχνιδιού. Πρέπει να φαίνεται ότι έχεις πρόθεση να φύγεις για να είναι σωστό το λύσιμο. Και πρέπει τα άκρα του δαχτύλου σου να ακουμπάνε μέχρι το τέλος. Αν κάνω αυτό και βγάλω το χέρι μου, είναι φάουλ. Είναι φάουλ, ναι, γιατί το άφησες, οπότε το άφησα θεωρείται, και φεύγω, ναι. Ότι το αφήνεις, δεν παλεύεις, ναι. Κατάλαβα. Άρα παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο, ακόμα και το αν είναι με λουρί ή χωρίς λουρί. Βέβαια. Και τρομερή στρατηγική για το πώς θα επιδιώξεις το λουρί, επειδή είσαι καλύτερος, ας πούμε, στο λουρί κτλ. Ακριβώς. Ναι. Ακριβώς. Και υπάρχουν, να φανταστώ, αθλητές που δεν το θέλουν καθόλου το λουρί. Απ' την άλλη, που προσπαθούν που σε γαζώνουν από εδώ, να μην μπορείς να σου δημιουργήσουν πρόβλημα στο να λυθείς. Δηλαδή, μπορεί κάποιος να κυνηγάει να λυθεί και να πάρει 2 φάουλ και να χάσει. Η ήττα έρχεται μετά από 2 φάουλ. Ναι. Και στις 2 ήττες πετάγεσαι από το παιχνίδι. Σε τουρνουά, σε πρωτάθλημα. Τώρα, οι βεντέτες είναι όταν έρχονται 2 αθλητές, παίζουν μόνο αυτοί οι 2, παίζουν στα 6 μάτς. Στα 6, δηλαδή μπορεί να έρθει 3-3 το παιχνίδι, μπορεί να έρθει 4-2. Στο 3-0, εντάξει, στα 6 μάτς ή 7 μάτς που παίζουν για τη ζώνη στο East West, υπάρχει η ζώνη όπως το UFC. Που το event είναι ένας με έναν, ας πούμε, είναι κάποιοι συγκεκριμένοι. Ένας με έναν, ναι. Ωραίο αυτό. Και όταν παίζουν για τη ζώνη, παίζουν στα 7. Όταν δεν παίζουν για τη ζώνη, παίζουν στα 5. Δηλαδή στο 3-0 τελειώνει το παιχνίδι. Ναι. Στο τουρνουά, βέβαια, είναι άλλη περίπτωση. Εκεί δεν έχεις να κάνεις με έναν παίχτη, έχεις να κάνεις με πολλά χέρια. Θέλει να είσαι και λίγο τυχερός. Μπορεί να είσαι και άτυχος. Είναι δηλαδή γιατί παίζει και η κλήρωση. Μπορεί να κληρωθώ εγώ με σένα
Εγώ να κερδίζω εσένα, μετά να παίξεις εσύ με αυτόν, ξέρω εγώ, να χάσω από αυτό. Δηλαδή μπορεί να γίνει τα χέρια είναι διαφορετικά. Μπορεί εγώ να κερδίζω εσένα, να χάνω σε αυτό και αυτός να χάνει σε σένα. Ναι. Καταλάβες. Γίνονται και αυτά. Ναι, συμβαίνει γι' αυτό. Ναι, γιατί δεν θα με βολέψει η δύναμή του, ας πούμε, δεν θα είναι στο δικό μου παιχνίδι. Καταλάβες, θα είναι πιο δυνατό στα δικέφαλα ή θα έχει πιο δυνατό καρπό, δεν θα μπορώ να τον ανοίξω. Ναι, κατάλαβα. Είναι το στυλ του κάθε αθλητή. Οπότε όποιους αθλητές τους έχεις ξανααντιμετωπίσει, ξέρεις πώς θα πας πάνω κάτω, τι θα κάνεις. Ναι, αυτό βοηθάει πάρα πολύ. Όταν ξέρεις τους αθλητές, βοηθάει πάρα πολύ. Αλλά ακόμα και όταν δεν τους ξέρεις, κάθεσαι και τους μελετάς πριν παίξεις μαζί του, γιατί υπάρχουν βίντεο πλέον πολλά. Ναι. Εγώ προσωπικά, ας πούμε, ψάχνω τους αθλητές, παίρνω το starting list, ας πούμε, και ξεκινάω έναν και κοιτάω πού παίζουν περίπου, για να ξέρω πώς θα παίξουν. Γιατί και οι αγώνες είναι τόσο μικροί. Νομίζω ότι μπορεί να είναι από 1 δευτερόλεπτο. Μπορεί να είναι 1 δευτερόλεπτο, μπορεί και να κρατήσει κάποια λεπτά. Ο μεγαλύτερος αγώνας που έχω δει εγώ να κρατάει είναι 11 λεπτά. Ένας Ρώσος με Καζακστανό, ο Τζεράνοφ με τον Λάλετιν. Όχι, παιδιά, παίζανε 11 λεπτά. Ένα μάτς, όχι έτσι. Ο Τζεράνοφ, ο Γκετάλο με τον Λαλέτιν. Ήταν τελικός. Τελικός παγκοσμίου του 2015. Νομίζω στα 100 κιλά. Καθόντουσαν 10 λεπτά, 11 λεπτά εκεί. Μετά κάνει φάουλ ο ένας, ξαναπιάνονται και ξανά 10 λεπτά. Απίστευτο. Εντάξει, η αντοχή στη δύναμη είναι απίστευτο, ναι. Ναι, κουράζεσαι να τους κοιτάς. Πραγματικά απίστευτο. Οπότε, εγώ θέλω να ρωτήσω το εξής. Η προπόνηση του χειροπαλαιστή ποια είναι? Είναι οι κανονικές, κλασικές συμβατικές ασκήσεις που έχουμε και στο γυμναστήριο? Είναι κάποιες από αυτές? Κάποιες μπορεί να είναι, αλλά δεν είναι. Είναι πιο κλειστές γωνίες, δηλαδή προσομοιώνουμε όλες τις ασκήσεις μας στον τρόπο που παίζουμε. Στην κίνηση, στη γωνία, πιο κλειστή ώμη, δηλαδή δεν κάνουμε δικέφαλα και ισιώνουμε το στήθος μας εκεί. Ούτε κάνουμε καθαρά δικέφαλα σαν bodybuilder. Πολλές φορές ανεβάζουμε κανένα βίντεο που κάνουμε, ας πούμε, δικέφαλα με στραβόμπαρα, μπαίνει κόσμος και μας κράζουνε. Το θέμα, εμείς δεν είμαστε bodybuilder, παιδιά, δεν θέλουμε καθαρό δικέφαλο. Εμείς θέλουμε να δουλέψουμε και την πλάτη και τους τραπεζοειδείς, όπως τραβάμε, κατάλαβες. Δεν μπορείς να το εξηγήσεις τώρα. Δεν μπορείς, όχι, σου λέει άλλο τι κάνεις στην Ελλάδα. Και το γράφεις στα σχόλια, αλλά παρόλα αυτά, εντάξει, οκ. Ναι, εντάξει, και λογικό δεν το καταλαβαίνω. Όχι, αν δεν έχει μπει στην οτροπία λίγο στη σκέψη, δεν θα το καταλάβει, σίγουρα. Και βέβαια έχουμε και τις συγκεκριμένες ασκήσεις χειροπάλης που δεν τις κάνουν άλλοι. Όπως είναι στρέψεις που δεν κάνουν, ας πούμε, περιστροφές. Καρπούς που δεν πολύ γυμνάζουν. Κάποιοι γυμνάζουν, κάποιοι όχι. Το χάμερ εδώ πέρα, είναι λίγοι άνθρωποι που τα γυμνάζουν αυτά. Στρέψεις κανένας, μόνο χειροπαλαιστές κάνουν. Είναι αυτή. Στρέψη, περιστροφή, ναι. Αυτή η περιστροφή. Ναι. Και γυμνάζουν, να φανταστώ, διαφορετικά σημεία η κάθε άσκηση, τα οποία πρέπει να αντέχουν στη δύναμη, να είναι και δυνατά για να μπορείς να αντέχεις την πίεση, όχι μόνο δύναμης, έτσι δεν είναι? Ναι, βέβαια. Ήθελα να ρωτήσω κάτι, γιατί έχω δει κάποιες τέτοιες προπονήσεις και έχω παρατηρήσει ότι χρησιμοποιείται ανοιχτές λαβές πολύ. Χοντρές λαβές. Ναι, χοντρές λαβές. Χοντρές λαβές και είναι ανοιχτό το χέρι. Χοντρές λαβές, ναι, για να δυσκολεύει το grip. Όσο πιο χοντρή λαβή σε οτιδήποτε κάνεις, τόσο πιο πολύ σου δυσκολεύει, ας πούμε, και στον καρπό και στα δάχτυλα. Γι' αυτό κάνοντας, ας πούμε, στην τροχαλία side, το side δουλεύεται σε τραπέζι χειροπάλης, με την τροχαλία απέναντί σου, η διαγώνια κυρίως, και με τη χοντρή λαβή, τραβώντας την κίνηση της χειροπάλης, ξέρεις, να κατέβεις κάτω. Λοιπόν, όταν έχεις 60 λαβή, 50 φύ, 60 φύ στο χέρι σου, δυσκολεύει πάρα πολύ. Όταν έχεις, ας πούμε, την κλασική, την 20 που είναι 20 φύ, είναι πιο εύκολο. Είναι πολύ πιο εύκολο. Γι' αυτό στη χειροπάλη προτιμούμε τις χοντρές λαβές, για να δυσκολεύει, να δυναμώνει και το grip και ο καρπός. Και θέλω να κάνω και άλλη μία ερώτηση στο κομμάτι της τεχνικής του όταν παίζεις, πόσο ρόλο παίζουν τα δάχτυλα. Όχι μόνο η θέση τους, αλλά και η δύναμή τους, αν πατάς σε κάποια σημεία. Πάρα πολύ. Όλα τα δάχτυλα, όλα. Πολλές φορές βλέπεις αθλητές, ας πούμε, πατάνε με αυτά τα 2 δάχτυλα και αυτά τα αφήνουν. Αν βγάλεις το ένα δάχτυλο, είναι σαν να έχεις μισό χέρι. Ναι, οκ, ναι. Καταλάβεις, γι' αυτό πατάμε με όλα τα δάχτυλα.
Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι εστιάζουμε πριν το goal, δηλαδή εστιάζουμε πολύ και αυτό είναι λάθος. Δηλαδή πιάνονται και πατάνε το χέρι. Δεν θέλει να πατάς το χέρι, θέλει να τα κρατάς τα δάχτυλά σου, να μην ανοίξουν. Δεν θέλει να μου πατάς εμένα το χέρι μου. Δύναμη πρέπει να βάζεις σε αυτά τα σημεία, στο side, από εδώ πρέπει απλά να κρατάς. Για αυτό που θα φύγει, ας πούμε, top roll πάνω. Αν είσαι γρήγορος, μπαίνεις μέσα και τον στρίβεις. Αν σε ανοίξει deadlift, πρέπει να προλάβεις και εσύ να λυθείς. Να μην το χάσεις τον καρπό. Ναι. Αυτό που έκανε ο Σταλόνε στο Over the Top, την ταινία να φανταστώ, έκανε ένα τέτοιο που έφερνε το χέρι του κάπως πιο ψηλά στον αντίχειρα του άλλου. Να πιάσει πιο ψηλά. Είναι νόμιμο. Βέβαια είναι νόμιμο. Επιτρέπεται από τη στιγμή που μόλις δοθεί η εκκίνηση ready go, επιτρέπεται και να πιάσει πιο ψηλά. Τώρα βέβαια εκεί ήταν η ταινία, δεν ήταν ακριβώς αγώνας. Στον αγώνα είναι δύσκολο να το κάνεις αυτό, διότι όταν κρατάς το χέρι και εγώ τραβάω πίσω, αν λίγο μου ανοίξεις τα δάχτυλά σου για να πιάσεις πιο πάνω, αυτή την ώρα αυτό το δευτερόλεπτο που θα μου ανοίξει τα δάχτυλα, εγώ θα φύγω και θα στο κατεβάσω. Δηλαδή, φαντάσου ότι εγώ σε πιέζω στα δάχτυλα. Αν εσύ κάνεις αυτό και το ανοίξεις, τέλος. Έχει φύγει το χέρι σου και δεν το έχεις καταλάβει. Θέλω να ρωτήσω το εξής. Μικροί, που βάζαμε όλοι να βάλουμε χέρι, να βάλουμε μπράντιφερ κτλ. Τι κάναμε λάθος? Κάναμε κάτι λάθος? Κάναμε κάτι που ήταν επικίνδυνο και ίσως θα πρέπει να προσέχουμε που απλά δεν την πληρώσαμε? Ό,τι κάναμε ήταν όλα επικίνδυνα. Όλα επικίνδυνα. Τα έκανα και εγώ δηλαδή μικρός. Γι' αυτό όταν έμαθα. Ναι, είναι όλα επικίνδυνα αυτά. Δηλαδή, για μένα πρέπει πρώτα να μάθουν τα παιδιά ή όποιος θέλει να ασχοληθεί και μετά να ξεκινήσει να βάζει. Ναι, γιατί κάνουν όλοι το λάθος, όλοι νομίζουν ότι είναι αυτό το πράγμα. Και δεν είναι καθόλου αυτό το πράγμα. Δεν έχει καμία σχέση με αυτό το πράγμα. Αυτό είναι μόνο για να σπάσει το χέρι σου, μόνο για να τραυματιστείς. Όσοι δεν το έχουν σπάσει είναι τυχεροί απλά. Ναι, αυτό. Απλά ήμασταν τυχεροί ουσιαστικά. Κατάλαβα. Οι τραυματισμοί όμως του χειροπαλαιστή στο αγώνισμα, ποιοι είναι? Ναι, είναι οι σύνδεσμοι, κυρίως οι σύνδεσμοι του αγώνα και πίσω στον ώμο. Αυτοί είναι οι βασικοί τραυματισμοί. Εντάξει, υπάρχουν και στον καρπό και διάφοροι τραυματισμοί. Μέχρι και κοιλιακούς μπορείς να τραυματίσεις, να τραβήξεις, γιατί μπορεί να βάζεις χέρι, παιδιά, αλλά βάζει όλο το σώμα. Παίζει όλο το σώμα. Όλο το σώμα παίζει. Ακόμα και τα πόδια, που και τα πόδια υπάρχουν περιπτώσεις που σπρώχνουν και τα πόδια. Αλλά εντάξει, δεν θέλουμε δύναμη στα πόδια. Γι' αυτό και δεν κάνουμε πόδια οι χειροπαλαιστές, γιατί είναι τσάμπα βάρος. Είναι μεγάλες μυϊκές ομάδες τα πόδια, δεν μας χρησιμεύουν. Το μόνο που θα κάνουμε είναι να παίζουμε μια κατηγορία πάνω. Γιατί μεγαλώνουν τα πόδια και θα έχεις περισσότερο βάρος. Ναι, κατάλαβα, ναι. Γι' αυτό άμα δεις τους χειροπαλαιστές επαγγελματίες, τα πόδια τους όλοι είναι αδύνατα. Δεν την ήξερα αυτή τη λεπτομέρεια και δεν το έχω παρατηρήσει κιόλας. Δηλαδή, από όσο έχω δει, δεν έχω δει κάτι. Άρα κάνετε ασκήσεις, γυμνάζετε γενικά όλο το σώμα? Βέβαια, μέχρι και deadlift κάνουμε, ας πούμε. Κάνουμε και ασκήσεις. Ναι, κάνουμε και ασκήσεις πάγκο, τις κλασικές. Ναι. Απλά τις κάνουμε πιο λίγο, 2 φορές τη βδομάδα, ας πούμε. 1-2 φορές την εβδομάδα κάνουμε deadlift, πάγκο, ώμους, κάνουμε και τέτοια, βέβαια. Ουσιαστικά εκεί που βελτιώνεστε είναι σίγουρα πύχης, καρπός κτλ. Και κάπου εδώ και ώμο παίζει και ώμος. Παιδιά, είναι ένα σύνολο. Δηλαδή, αν εγώ θα έχω καρπό π.χ. και χάμερ δυνατό, άντε και δικέφαλο και δεν έχω ώμο ή στήθος, θα κρατάει το χέρι μου, αλλά όταν θα φεύγω θα ανοίγω από το στήθος. Ανοίγει από εκεί, ναι. Κατάλαβες. Και άμα ανοίξει από το στήθος, θα ανοίγει μετά από παντού. Ναι, κατάλαβα. Γι' αυτό είναι σύνολο. Είναι σύνολο. Θέλει ένα δεμένο σύνολο για να. Σίγουρα θα έχεις κάποια σημεία που θα υπερτερούν, που θα είσαι πολύ καλός σε αυτό. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν θες ώμο, δεν θες στήθος, ξέρω εγώ. Τα θες όλα. Δηλαδή, όλα, από τη μέση και πάνω χρειάζονται όλα. Και κοιλιακούς, για να τραβήξεις. Και κοιλιακούς, βέβαια. Και κοιλιακούς. Ναι, βέβαια. Όταν σφίγγεις, σφίγγονται όλα. Ναι, έτσι κι αλλιώς σφίγγουν. Όλα και να μην τα γυλάς σφίγγουν. Μέχρι και στο σβέρκο, εδώ όλα. Τα νιώθεις, δηλαδή μετά τον αγώνα, τα νιώθεις όλα τραβηγμένα. Coach, ποιος μπορεί να υπάρξει πιο δύσκολος αντίπαλος σε τεχνική, ας το πούμε? Ένας που είναι πάρα πολύ δύσκολος αντίπαλος είναι ο πιο δυνατός αντίπαλος? Είναι κάποιος που έχει κάποια συγκεκριμένα χαρακτηριστικά, ας πούμε μακρύ χέρι, κοντό χέρι ή κάτι τέτοιο? Κοιτάξτε, όταν μιλάμε για επαγγελματίες, έχουν βρει την τεχνική τους όλοι οι επαγγελματίες. Δηλαδή, εάν αυτός σε αυτή τη γωνία
είναι καλός και έχει πάρει και παγκόσμια πρωταθλήματα, ξέρω εγώ, είναι πολύ δύσκολο να τον κερδίσεις. Από εκεί πέρα θέλεις δύναμη. Αυτός είναι, δηλαδή δεν υπάρχει κάποιος που δεν είναι τεχνικός και να έχει πάρει παγκόσμια ή ευρωπαϊκά. Ναι. Σίγουρα θα είναι τεχνικός. Από εκεί και πέρα, για μένα, ας πούμε, δεν υπάρχει κάποιος που είναι τεχνικός και δεν είναι δυνατός και να είναι δύσκολο για σένα. Σίγουρα θα είναι δυνατός. Είναι συνδυασμός αυτό. Δεν μπορώ να πω ότι είναι ο τεχνικός ή ο δυνατός. Για σένα θα είναι δύσκολος και αυτός που είναι δυνατός και τεχνικός παράλληλα. Που δεν μπορείς να τον κοροϊδέψεις. Δηλαδή, ένα τεχνικό αθλητή δεν τον κοροϊδεύεις πάνω στο τραπέζι δύσκολα. Ναι, κατάλαβα. Καταλάβες. Δηλαδή, εσύ μπορεί να είσαι τώρα δυνατός, αλλά άμα κάτσουμε, ας πούμε, αν σου φέρω ένα πιτσιρικά 15 χρόνων, θα σε κοροϊδέψει 100 φορές. Καταλάβες, θα στο πάρει. Που εσύ είσαι 2-3 φορές πιο δυνατός από. Σε παγκόσμιο ευρωπαϊκό πρωτάθλημα δεν θα το δεις αυτό. Ειδικά άνθρωπος που πάει για μετάλλιο. Δεν θα το δεις αυτό. Θα είναι σίγουρα. Γιατί για να φτάσει σε αυτό το σημείο να πάρει να διεκδικεί μετάλλιο, σίγουρα είναι και τεχνικός αλλά και δυνατός. Ναι, κατάλαβα. Αλλά δεν υπάρχουν κάποια χαρακτηριστικά, σωματικά χαρακτηριστικά που να βοηθάνε ή να. Είναι ανάλογα με ποιον θα παίξεις και υπάρχουν χαρακτηριστικά. Ας πούμε, για κάποιον αθλητή που είναι top roller, ας πούμε, θα τον δυσκολέψει κάποιος που είναι δικεφαλάς καλός. Θα προτιμούσε και αυτός έναν top roller, ας πούμε, ή το αντίθετο μπορώ να πω. Επειδή αυτός ο δικεφαλάς κλείνει μέσα, αν δεν έχει καλό καρπό, αυτός θα τον ανοίξει πιο εύκολα πάνω. Ναι. Καταλάβες. Ή μπορεί να το πει και ο δικεφαλάς, μπορεί να πει το αντίθετο, ότι ξέρω εγώ, δεν με βολεύει αυτός που παίζει πάνω, μου αρέσει πιο πολύ αυτός που παίζει μέσα. Μπορεί να μην είμαι πιο δυνατός, αλλά έχω πιο πολύ αντοχή. Θα μπω μέσα, θα κάτσω εκεί, θα τον κουράσω, θα τον κατεβάσω. Ναι. Υπάρχει και αυτό. Άρα ανάλογα τι είσαι εσύ. Ανάλογα τι είσαι εσύ, τι είναι ο αντίπαλός σου. Ναι. Παίζει ρόλο αν κάποιος έχει πιο μεγάλο, πιο χοντρό χέρι ή πιο μεγάλο. Είναι πλεονέκτημα μεγάλο. Ναι, είναι μεγάλο πλεονέκτημα. Παίζει ρόλο. Είναι μεγάλο πλεονέκτημα η μεγάλη παλάμη. Εγώ, ας πούμε, για τα κιλά μου έχω μεγάλη παλάμη. Ναι, okay. Ναι, όσοι ας πούμε με συναντάνε είναι πρόβλημα για αυτούς. Μεγάλη παλάμη είναι πρόβλημα. Και το ψηλό χέρι είναι πρόβλημα. Ειδικά για τους χουκεράδες που μπαίνουν μέσα. Το ψηλό χέρι, επειδή παίρνει ύψος αρκετά, είναι δύσκολο να τον στρίψει μέσα. Αλλά έχουμε δει αθλητές, ας πούμε, και με κοντό χέρι, με μικρή παλάμη να στρίβουν μέσα τέρατα. Ναι. Οπότε εντάξει, είναι και λίγο σχετικό. Είναι λίγο σχετικό, ναι. Κατάλαβα. Coach, πώς είναι να νικάς στη χειροπάλη? Πώς είναι το συναίσθημα? Νομίζω ότι διαφέρει από το συναίσθημα. Το συναίσθημα της νίκης είναι ίδιο, νομίζω, σε οποιοδήποτε άθλημα. Όταν καταφέρνεις και φτάνεις, ας πούμε, στα μετάλλια, μπορεί να είσαι ανάλογα. Δηλαδή, τώρα, όταν φτάνεις πρώτη φορά, ας πούμε, στα μετάλλια, μια δεύτερη, τρίτη θέση, ναι, είσαι ευτυχισμένος. Όταν φτάνεις στη δεύτερη φορά στην ίδια θέση, δεν είσαι ευτυχισμένος, γιατί θες το κάτι παραπάνω. Θες και το. Ναι, εννοείται. Θες το πρώτο. Εγώ, ας πούμε, έχω παίξει 2 φορές τελικούς στους άντρες. Ναι, ακόμα δηλαδή έχω στο μυαλό μου ότι θέλω να το κερδίσω. Ακόμα θέλω, δηλαδή, κοιτάω μελλοντικά να παίξω σε κάποιο παγκόσμιο, ίσως φέτος εγώ στο παγκόσμιο. Και πέρσι είχαμε το παγκόσμιο στην Ελλάδα. Που γινόταν εδώ. Γινόταν εδώ στο Λουτράκι. Ναι. Είχαμε αρκετά μετάλλια, πάρα πολλά μετάλλια. Νομίζω στο σύνολο ήταν 25-26 μετάλλια. Που ήταν ελληνικά δικά μας. Ήταν ελληνικά μετάλλια. Junior, senior, master, όλοι μαζί. Στα junior βέβαια κυρίως τα μετάλλια. Και είχα παίξει και εγώ, είχα βγει τρίτος με τα αριστερό. Και δεξής είμαι. Τραυμάτισα το χέρι μου, ράγισα το δάχτυλό μου και δεν έπαιξα στο δεξί. Ενώ, ας πούμε, είχα ετοιμαστεί, πήγαινα για τελικό σίγουρα. Για τελικό σίγουρα. Ναι. Μπορεί να βγαίνα και πρώτος. Δηλαδή, αλλά εντάξει, μου είχε στραβή. Άρα έχουμε 2 χέρια. 2 χέρια. Υπάρχει κατηγορία. Μία μέρα παίζουμε το αριστερό, την άλλη μέρα παίζουμε το δεξί. Ναι. Και αν είναι, ας πούμε, παγκόσμιο, παίζουμε τη μία μέρα junior master,
την άλλη μέρα παίζουμε το δεξί και μετά ξεκινάνε πάλι των αντρών το αριστερό Ναι. και δεξί. Δηλαδή παίζουμε 4 μέρες. Δεν σας τα πάνε λίγο να αλλάξει, να μην κουράζεστε εκεί με τα Ναι, χέρια να να αλλάξει, γίνετε. να αλλάξει Να πάλι. αλλάξει από αναμέρα. Αναμέρα. Αναμέρα το πάει να αλλάξει. Ναι, Α, την εντάξει, πρώτη οκ. μέρα το αριστερό, μετά το δεξί. Ναι, μια χαρά. Τι γίνεται Έτσι είναι λίγο. κάποιο όμως. Τίποτα. Είναι ανεξάρτητα το. Δεν είναι έχει σχέση άλλα. το ένα με το άλλο. Δηλαδή, εσύ μπορεί να πάρει το αριστερό μετάλλιο, στο δεξί μπορεί να μην πάρει. Είναι σαν να είναι διαφορετική αγώνα. Διαφορετικό αγώνα. Ναι. Ναι. Διαφορετικό αγώνα. Υπάρχει κάποιο που να έχει πάρει και στα δύο και να έχει βγει, ας πούμε, να έχει πάρει και δεξί και αριστερό την ίδια χρονιά, κάτι τέτοιο. Στα Master, εντάξει, στα Master ναι, υπάρχουν. Στα Master και εγώ έχω πάρει και δεξί και αριστερό. Στα Senior, όχι, δεν μου έχει τύχει εμένα. Και στα Junior έχουμε αθλητές Junior που παίζουν. Έχουμε τον Χρήστο τον Παπαδόπουλο. Σήμερα είναι ο πιο δυνατός στην Ελλάδα, στα βαριά κιλά. Και είναι 18,5 χρονών. Πέρσι βγήκε Μπράβο του. πρώτος στο ευρωπαϊκό στα Junior, πρώτος στο παγκόσμιο στα Junior και δεύτερος στους άντρες, στο αριστερό. Ναι. Είναι ανερχόμενο ταλέντο αυτό. Δηλαδή, εντάξει, τα έχει πάρει όλα. είναι πολύ καλός, Ο ναι. στόχος είναι για. Σίγουρα, ναι. Μελλοντικά για το επαγγελματικό επίπεδο που έχει και λεφτά. Έτσι. Ναι. Εκεί έγινε καλές οι απολαβές. Έχει καλές απολαβές. Έχει καλές. Στο εξωτερικό όμως, να φανταστώ. Στο εξωτερικό, ναι. Στο East West. Σήμερα που μιλάμε, έχει καλές απολαβές. Έχουμε και άλλα παιδιά, junior. Έχουμε τον Ιωάννη Πατσένκο, ο οποίος και αυτός έχει βγει πρώτος στην Ευρώπη, παγκόσμιο στα junior και έχει βγει το 23 στα 16 του, έχει βγει τρίτος στους άντρες, στο αριστερό χέρι. 16 χρονών. Για πρώτη φορά, 16,5 χρονών. Ναι. Είναι ο νεότερος αθλητής, να σου πω έτσι, που έχει πάρει μετάλλιο. Και από εκεί πέρα υπάρχουν και άλλα παιδιά, νεαρά. Αυτό, coach, έχει να κάνει τώρα με την δύναμη. Πιο πολύ σε τόσο μικρές ηλικίες. Δηλαδή, και δύναμη και τεχνική. Τα παιδιά αυτά, για να καταλάβεις, προπονούνται 6 χρόνια. Από 12, κάποια από 9, κάποια από 13. Και σήμερα παίζουν στα ευρωπαϊκά, παγκόσμια, ναι, και είναι στα μετάλλια. Άρα παίζει ρόλο το πόσα χρόνια έχει προπονηθεί, ας πούμε, ένας αθλητής. Για να τον βλέπουμε τόσο μικρό να παίρνει. Ναι. Γι' αυτό λέω ότι καλό είναι οτιδήποτε άθλημα να κάνεις. Εάν θες, ας πούμε, το παιδί σου να γίνει πρωταθλητής σε αυτό το πράγμα, πρέπει να ξεκινήσει από μικρός. Οτιδήποτε να κάνεις. Ναι. Και όσο πιο μικρός, τόσο το καλύτερο. Εντάξει, δεν λέω μωρό. Να ξεκινήσει 9-10 χρονών, ανάλογα το άθλημα. Να ξεκινάνε τα παιδιά. Γιατί ο οργανισμός μας αποδίδει στα νεανικά μας χρόνια. Δηλαδή, μέχρι 25 χρονών είναι η καλύτερη ηλικία. Από 12, να σου το πω, μέχρι 25 έχεις μόνο ανηφόρα. Μόνο άνοδο. Σωστά, ναι. Σωστά. Επομένως, η βάση, από εκεί θα πάρεις όλη τη βάση και θα χτίσεις. Εσύ, εκτός από αθλητής, είσαι και coach. Ναι. Πώς είναι τα πράγματα στην Ελλάδα με συλλόγους, με σχολές, υπάρχουν παιδιά από πίσω? Υπάρχουν πολλά παιδιά από πίσω. Τώρα ξεκινάμε και καταρχήν να σας πω ότι το άθλημά μας έχει συγχωνευτεί με την Ομοσπονδία της Πάλης και είναι πλέον αγώνισμα της Πάλης. Είναι επίσημα με την Ομοσπονδία της Πάλης. Είναι μια ομοσπονδία. Ναι. Αυτό έχει συμβεί τα τελευταία 3 χρόνια, 4. Τώρα έχουμε ξεκινήσει και παίζουμε, ας πούμε, με δελτία, με σωματεία. Παλιότερα δεν είχαμε, γιατί ήταν λίγοι οι αθλητές. Και σιγά σιγά δημιουργούνται ομάδες, έτσι, σύλλογοι, να σας το πω. Κάθε χρόνο πάμε και καλύτερα και σε συμμετοχές αθλητών, αλλά και συλλόγων γενικότερα, και σαν επίπεδο διοργάνωσης και σαν επίπεδο αθλητών. Κάθε χρόνο πάμε και καλύτερα. Σίγουρα θέλουμε κι άλλο, δηλαδή θέλουμε πολύ ακόμα. Είμαστε στην αρχή. Εντάξει, αυτό που καταλαβαίνω εγώ τουλάχιστον από τα 25 μετάλλια που είπαμε πριν στο παγκόσμιο είναι ότι είμαστε πολύ καλή. Βέβαια, είμαστε πολύ καλή δύναμη και στα junior έχουμε πάρει ομαδικά και δεύτερες και τρίτες θέσεις σαν χώρα και δεύτερες και τρίτες θέσεις. Δεν έχουμε πάρα πολλά, ας πούμε,
δεν έχουμε λεφτά να βγάλουμε αθλητές έξω. Αυτό είναι ένα πρόβλημα. Ναι. Αυτό είναι ένα πρόβλημα Θα είχαμε πανελλαδικό. περισσότερα, ναι. Ναι, γενικά. Ναι, κατάλαβα. Εντάξει, ναι, αυτό είναι λογικό. Κάνουμε εδώ κάποια διοργάνωση έτσι. Κάνει βέβαια να πω ότι η Ομοσπονδία της Πάλης μας έχει βοηθήσει τη χειροπάλη. Από εκεί που δεν είχαμε τίποτα, ήμασταν στον αέρα, ψάχναμε χορηγούς για να μας κάνουν τα μετάλλια. Έχουμε, εντάξει, δεν το συζητώ, μετάλλια, διοργανώσεις και αυτά. Πλέον χορηγούνται τα παιδιά που πάνε στο εξωτερικό, τα εστήρια, τα έξοδα τουλάχιστον. Αυτό είναι πολύ καλό. Παίρνουν μόρια τα παιδιά. Και αυτό είναι πολύ βασικό, πολύ σημαντικό. Πολύ σημαντικό, βέβαια. Για το πανεπιστήμιο, για το στρατό, πολύ σημαντικό. Γιατί είναι πραγματικά κρίμα να κάνεις και ένα άθλημα. Είναι ένα πολύ καλό βήμα που έχουμε κάνει, μπορώ να πω. Έχουμε όμως αρκετή δουλειά ακόμα για να το δούμε έτσι όπως το έχω εγώ στο μυαλό μου. Ναι. Τι θα ήθελες να δεις δηλαδή στην Ελλάδα παραπάνω γενικά? Θα ήθελα να δω αθλητές παραπάνω και θα ήθελα να δω ακόμα πιο υψηλό επίπεδο. Τεχνικά και δυναμικά. Σιγά σιγά όμως θα γίνει αυτό. Θα ήθελα να δω, δηλαδή τώρα έχουμε περίπου 170-160 αθλητές σε Πανελλήνιο. Θέλω να φτάσουμε 500 τουλάχιστον σε Πανελλήνιο πρωτάθλημα. Όταν για παράδειγμα στην Τουρκία έχουμε 1500 συμμετέχοντες αθλητές και κάνουν μια εβδομάδα πρωτάθλημα Τουρκίας. Ναι, κατάλαβα. Θέλω και εμείς στην Ελλάδα να είμαστε τουλάχιστον 500. Ναι. Σίγουρα. Ναι, εντάξει, ναι, εννοείται. Και με τη συμμετοχή, όσο περισσότερο είμαστε και εμείς, τόσο καλύτερο γινόμαστε και παίζουμε καλύτερα και έξω. Βέβαια. Ανεβαίνει ο ανταγωνισμός, βέβαια. Coach, πες μου για την κατηγορία, την Open που λέγαμε πριν, που συζητάγαμε πριν ξεκινήσουμε, και με τη μάχη με τον Χαραλαμπόπουλο κτλ. Δηλαδή, γιατί εγώ σε ρώτησα και σου λέω πώς είναι δυνατόν να έχεις βάλει με έναν αθλητή που είναι σαφώς με περισσότερα κιλά από σένα, ρε παιδί μου. Θα σας πω. Λοιπόν, παλιότερα διοργανώναμε Πανελλήνιο πρωτάθλημα και τέλος της χρονιάς κάναμε, τέλος της χρονιάς διοργανώναμε Πανελλήνιο κύπελο. Στο Πανελλήνιο κύπελο λοιπόν ο νικητής της κάθε κατηγορίας έπαιζε στην Open κατηγορία. Δηλαδή σε μια κατηγορία χωρίς κιλά όπου παίζαν όλοι οι νικητές των κατηγοριών. Ωραία. Έτσι λοιπόν βρέθηκα να παίζω και εγώ με τον Χαραλαμπόπουλο. Οπότε ναι, μαζευόσασταν όλοι οι νικητές και παίζατε όλοι για να βγει, ας πούμε, μια πιο πάνω κατηγορία, ο πιο top, ας πούμε, κάτι τέτοιο. Ναι, ο νικητής ανεξαρτήτων κιλών. Ανεξαρτήτων κιλών, ναι. Το οποίο είναι δύσκολο όμως για τους αθλητές που είστε πιο λίγα κιλά, έτσι δεν είναι? Βέβαια είναι. Δεν είναι συνήθες να... Βέβαια είναι δύσκολο όταν, ας πούμε, ήμουν εγώ 75 κιλά, max 78 και έπαιζα με τον Παναγιώτη τον Ξύλο, με τον Στάθη τον Σημειονίδη, με τον Γιώργο Χαραλαμπόπουλο και με άλλους αθλητές. Και μπορώ να πω ότι ήμουν πάντα στα μετάλλια και έχω κερδίσει και την Open, δηλαδή. Έχω βγει και πρώτος. Αυτό είναι σημαντικό. Ναι, υπήρχαν χρονιές που είχα κερδίσει και την Open και δεύτερος έβγαινα, αλλά ήμουν στα μετάλλια πάντα. Ναι, είναι σπάνιο. Εκεί βλέπεις και το επίπεδο αθλητών. Αυτό συνέβαινε επειδή στην Ελλάδα τότε δεν είχαμε τόσο ψηλό επίπεδο. Δηλαδή πιστεύω ότι αν παίζαμε σήμερα μια Open δεν ξέρω αν θα έμπαινα τριάδα, γιατί σήμερα είναι πολύ πιο υψηλό το επίπεδο από τα νεότερα παιδιά. Έχουν βγει οι αθλητές και από την ομάδα μου και από άλλες ομάδες που είναι δύσκολα. Έχει ανέβει το επίπεδο, οπότε είναι λίγο πιο δύσκολο όταν έχεις και πιο νεαρούς αθλητές να είσαι... Και μπορώ να πω ότι έχω συμβάλει πολύ στο να ανέβει το επίπεδο στη χώρα μας, γιατί ήμουν αθλητής που κυνηγάγανε όλοι. Και όταν έχεις κάποιον να κυνηγήσεις, ανεβαίνεις. Δηλαδή, όταν δεν έχεις κάποιον να κυνηγήσεις και έχεις κερδίσει, ας πούμε, 5 ανθρώπους και είμαστε εκεί. Όταν όμως έχεις κάποιον που τρέχει πολύ μπροστά, οι νεότεροι αρχίζουν και τον κυνηγάνε. Κατάλαβες. Αυτό είναι καλό. Αυτό είναι το κυνήγι που ανεβάζει βέβαια το επίπεδο. Αυτό είναι πάρα πολύ. Είναι ένα κίνητρο. Και είναι ένα κίνητρο, ναι. Βέβαια. Εννοείται είναι ένα κίνητρο. Πώς θα βλέπεις από τη ματιά του προπονητή με τους ασκούμενους σου, με τους μαθητές σου κτλ? Τι εννοείς πώς το βλέπω? Σαν προπονητής, ναι.
σαν προπονητής πώς βλέπεις το άθλημα και όχι από τα μάτια του αθλητή, από τα μάτια σαν του προπονητή. προπονητής βλέπω ότι πάμε καλά, ότι ανεβαίνουμε. Μμμ. Δεν έχουμε καμία σχέση σαν επίπεδο πριν από 10 χρόνια, να σου πω. Μμμ. Και όχι μόνο από τη σχολή μου αθλητές, και από άλλες σχολές έχουν ανέβει, και όπως από τη σχολή του Ηλία του Μπατσινίλα. Είναι ο γιος του κυρίου Σωτήριου Μπατσινίλα, του συγχωρεμένου, ο οποίος Μμμ. έχει αναλάβει τα ενία και ασχολείται και με τη σχολή τώρα, και είναι και ο ίδιος αθλητής, ο οποίος και αυτός στο παγκόσμιο βγήκε τρίτος στο δεξί χέρι, Μμμ. στην κατηγορία του, και έχει και αυτός καλούς αθλητές. Υπάρχουν και άλλες σχολές στη Θεσσαλονίκη, και εκεί και γενικά ανεβαίνει το επίπεδο. Όσο υπάρχουν αρκετοί αθλητές, ακολουθούν, ξέρεις, Ναι. γίνεται αυτό το κυνήγι. Μμμ. Βέβαια, το κακό είναι ότι δεν έχουμε σε επαρχίες, ας πούμε, ανθρώπους που μπορούν να δείξουν στα παιδιά, και υπάρχουν πολλά παιδιά που θέλουν να ασχοληθούν, αλλά δεν έχουν ποιος να τους δείξει. Και εντάξει, προσπαθούμε, κάνουμε ό,τι μπορούμε, και εγώ και ο Ηλίας και τα άλλα παιδιά, και ιντερνετικά, ας πούμε, βοηθάμε παιδιά να κάνουν. Καμιά φορά έρχονται από εδώ, τους δείχνουμε. Γενικά δουλεύουμε στο να ανέβει το επίπεδο, Ναι. και άλλοι άνθρωποι, Μμμ. ναι. Η σχέση σου με τον δικό σου προπονητή πώς ήτανε? Και ρωτάω για τη σχέση όχι ανιψιού και θείου, αλλά τη σχέση προπονητή και μαθητή. Ο θείος μου σοβιετικής σχολής, Μμ. σκληρός άνθρωπος πολύ. Μμμ. Πολύ σκληρές προπονήσεις, δεν υπήρχε έλεος, δεν υπήρχε να με λυπηθεί σε κάτι, αν είμαι άρρωστος να μου πει «Αχ, αγόρι μου, σήμερα δεν μπορείς, κάτσε, Ναι. ξεκουράσου». Όχι, δεν υπήρχαν αυτά. Ούτε μπορούσα να του πω, να πάω να του πω, ξέρεις, δεν αισθάνομαι καλά σήμερα, είμαι λίγο κουρασμένος, δεν Ναι. μπορώ να κάνω. Κατευθείαν θα μου λέγε «Πού έμαθες εσύ τη λέξη κουρασμένος στα 18 σου?» Κατάλαβες, Και τι δηλαδή. να του πεις? Δεν μπορείς, δεν είναι. Και εντάξει, πολλή προπόνηση, Ναι. πολύ. Να πω ότι ο προπονητής μου, ο Παντελής, έχει ετοιμάσει πάνω από 50 παγκόσμιους πρωταθλητές σε αθλήματα δράμια, μπράντιφερ και άρση βαρών. Μεγάλος προπονητής. Πρώην προπονητής του Καζαχστάν, της Εθνικής Καζαχστάν. Εντάξει, αντεγιά, δεν Όπου είναι... σήμερα, ναι, κάθε χρόνο κάνουν αγώνες προς τιμήν του. Σοβαρά. Ναι. Σοβαρά το Ναι. στα Κέντλιμπελ και στο Μπράντιφερ. Και ακολουθώ τα βήματά του. Τίποτα. Δεν είναι. Καθαρά δηλαδή. Εντάξει, έχω προσθέσει κάποια πράγματα. Γιατί ξέρεις, το άθλημα εξελίσσεται. Μμμ. Η χειροπάλη τουλάχιστον. Και ακολουθούμε εμείς, ξέρεις, το κύμα. Έχω βάλει και κάποια δικά μου, ας πούμε, αλλά κυρίως οι βάσεις μου είναι από το προπονητή μου. Ναι. Η τακτική προπόνησης, η πειθαρχία, όλα αυτά. Ναι. Εντάξει, πειθαρχία. Πειθαρχία είναι το σημαντικό. α και το ω, η πειθαρχία. Δεν μπορεί ένας αθλητής να μην είναι πειθαρχημένος, δεν θα έχει διάρκεια. Ναι. Δεν θα έχει καλό χαρακτήρα, πολλά δεν. Δεν ξέρω αν θα φτάσει βασικά πολύ ψηλά κάποιος που δεν είναι πειθαρχημένος. Ποιο είναι το πιο δύσκολο πράγμα στη χειροπάλη, δηλαδή που θα αντιμετωπίσει ένας σαν αθλητής? Είναι το ψυχολογικό, είναι οι τραυματισμοί? Η ήττα του. Η ήττα του, Η ήττα του, ναι. Είναι να αντιμετωπίσεις τις ήττες, να μην σε πάρει από κάτω, να μην το βάλεις κάτω. Η ήττα σου πρέπει να είναι μάθημα, και από εκεί θα μαθαίνεις, από την ήττα θα μαθαίνεις. Πολλοί αθλητές, ας πούμε, δεν κρατάνε καν, ας πούμε, στα βίντεο τις ήττες τους, και είναι λάθος. Γιατί δεν θα μάθεις από τις νίκες, θα μάθεις από τις ήττες. Από εκεί θα μάθεις γιατί έχασες και πώς έχασες και τι έπρεπε να κάνεις για να μην χάσεις. Ναι. Η νίκη είναι νίκη, κέρδισες, τελείωσε. Εντάξει, θα δεις αν μπορούσες να κερδίσεις πιο εύκολα ή όχι. Οκ, αλλά αυτά που θα μάθεις από την ήττα δεν θα τα μάθεις από την ήττα. Από την νίκη, συγγνώμη. Ναι. Γι' αυτό θεωρώ ότι η ήττα είναι το πιο δύσκολο πράγμα. Να μην το βάλεις κάτω, να μην τα παρατήσεις και να την ξεπεράσεις. Ναι. Η ήττα είναι αυτή που σου δείχνει Και το που έχεις αδυναμίες. Και που έχεις αδυναμίες, ναι. Πρέπει να Πολλοί συνεχίσεις πάνω σε αυτό. όμως τους παίρνει από κάτω,
το παρατάνε, ξέρεις, δεν ξανασχολούνται, δεν ξανασχολούμαι, δεν κάνω εγώ γι' αυτό. Α, υπάρχει αυτό. Υπάρχει αυτό, ναι, υπάρχει αυτό. Λέει, δεν είναι δικό μου, θα πάω να κάνω κάτι άλλο. Είναι και στο χαρακτήρα, κάποιος θα πεισμώσει, θα πει όχι, θα παλέψω, θα το καταφέρω. Ναι. Κάποιος θα μάθει τι χρειάζεται να κάνεις για να το καταφέρεις, κάποιος δεν θα ασχοληθεί, θα πει εντάξει δεν είναι δικό μου, δεν θα ασχοληθώ. Ναι, κατάλαβα. Ναι, κάποιοι αθλητές, να πω ότι πολλοί αθλητές δεν συμμετέχουν και λένε δεν είμαι ακόμα έτοιμος. Αν δεν συμμετέχεις και δεν περάσεις από το δρόμο της ήττας, από το δρόμο της φωτιάς που λέμε, δεν θα καταλάβεις, δεν θα μάθεις, δεν θα ψηθείς. Πρέπει να συμμετέχεις. Εντάξει, δεν λέω να συμμετέχεις από την πρώτη μέρα που ξεκίνησες να ασχολείσαι, αλλά αν έχεις ασχοληθεί τουλάχιστον ένα εξάμηνο, κάποια τουρνουά είναι εμπειρία για σένα. Ναι. Είναι ευκαιρία να μάθεις από αυτά. Πρέπει να συμμετέχουν, πρέπει να παίζουν σε όλες τις διοργανώσεις, γιατί θα μαζεύεις εμπειρία από εκεί θα βγαίνεις πιο σωστά παιχνίδια, από εκεί θα μάθεις πιο καλή τεχνική και από εκεί θα μάθεις και τα λάθη σου. Γιατί η προπόνηση είναι προπόνηση, στον αγώνα είναι διαφορετικά τα πράγματα. Εκεί στείνονται όλοι ίσια, δίνεται κίνηση ready go, δεν μπορείς να κλέψεις πολύ και θεωρώ ότι πρέπει να συμμετέχουν για να μαζεύουν εμπειρία. Η θεωρία του λέει ότι δεν είμαι έτοιμος, δηλαδή αν κάποιος νομίζει ότι όταν θα είναι έτοιμος θα βγει και θα κερδίσει κατευθείαν, κάνει λάθος. Ναι, Όσο και να νομίζεις ότι είσαι έτοιμος, αν δεν έχεις εμπειρία στα παιχνίδια θα χάσεις, όσο και να νομίζεις ότι θα είσαι έτοιμος. Γι' αυτό παίξτε παιδιά, μην διστάζετε, ακόμα και αν βγείτε τελευταίοι. Μη σε νοιάζει. Ναι, ας πάρει την εμπειρία, αυτό είναι η το πιο εμπειρία σημαντικό. θα μετρήσει, βέβαια. Ναι. Πες μου λίγο για το άγχος που λέγαμε πιο πριν. Για το άγχος. Το άγχος για κάποιον μπορεί να του βγει σε πολύ κακό. Με το άγχος τι γίνεται? Με το άγχος, όταν αγχωθείς πολύ, δεν πάει το οξυγόνο στους μυς. Ναι. Με αποτέλεσμα να μπουκώσουν οι μυς σου και να χάσεις τη μισή σου δύναμη για να κουραστείς. Και μπορεί να μην μπορεί να σκεφτείς, να μην εξογονώνεται και ο εγκέφαλός σου με αυτόν τον τρόπο και να μην σκέφτεσαι σωστά και να κάνεις άλλα πράγματα από αυτά που περίμενες να κάνεις. Ναι. Είναι διαχειρίσιμο το άγχος, θεωρώ, είναι διαχειρίσιμο. Απλά πρέπει να τα βρεις με τον εαυτό σου πρώτα. Δηλαδή όταν πας να παίξεις έναν αγώνα, πας από επιλογή, δεν σε αναγκάζει κανένας. Ναι. Αν το συνειδητοποιήσεις αυτό και πας να απολαύσεις τα παιχνίδια, να παίξεις και να μάθεις, δεν θα έχεις άγχος. Όταν πας να παίξεις και λες και άμα χάσω τι θα πούνε αυτοί που με κοιτάνε και τι θα πούνε οι άλλοι και αυτό, το έχεις χαμένο το παιχνίδι. Καταλάβες, το έχεις χαμένο το παιχνίδι. Έχει να κάνει λίγο πιο πολύ, αισθάνομαι στο άθλημα της χειροπάλης, λίγο υπερηφάνεια ή κάνω λάθος? Είναι πολύ εγωιστικό άθλημα. Είναι εγωιστικό άθλημα, ναι. Είναι εγωιστικό άθλημα. Υπάρχει υπερηφάνεια πολύ, ναι. Οπότε υπάρχει και πολύ περισσότερο άγχος. Βέβαια, γι' αυτό υπάρχει και το άγχος. Λέει, θα χάσω, θα γίνω ξεφτύλα. Όχι, δεν γίνεσαι ξεφτύλα με την ήττα. Δεν γίνεσαι ξεφτύλα. Ξεφτύλα είναι άλλα πράγματα. Η ήττα δεν σε κάνει ξεφτύλα. Ναι. Η ήττα είναι μέσα στο πρόγραμμα σε έναν αθλητή για να προχωρήσει παραπέρα. Δεν νομίζω ότι υπάρχει αθλητής που δεν έχει χάσει. Μπορεί να μην έχει χάσει σε αγώνες, αλλά στην προπόνηση μέσα θα έχει χάσει σίγουρα. Βέβαια, και εγώ έχω χάσει και ο Χαραλαμπόπουλος, ας πούμε, έχει χάσει και όλοι έχουμε χάσει. Ναι. Όλοι έχουμε χάσει στην Ελλάδα. Δεν υπάρχει άχαστος. Ναι. Δεν νομίζω να υπάρχει κάποιος που να γενικά. Αυτό που λέω είναι ότι και αθλητές πυγμαχίες που έχουν σερί αίτητο. Κάπου θα χάσει. Και δεν έχουν χάσει. Σε κάποιο σπάρινγκ θα έχουν χάσει. Όχι, εγώ μιλάω και σε επίσημο αγώνα, όχι μόνο σε σπάρινγκ, και σε επίσημο αγώνα. Εντάξει, γι' αυτό είναι σπάνιοι οι αθλητές που είναι οι αίτητοι, να σου το πω, που δεν έχουν χάσει, και είναι πάρα πολύ δηλαδή σπάνιο φαινόμενο αυτό να δεις κάποιον αίτητο σε οποιοδήποτε άθλημα. Ναι, εντάξει, σίγουρα. Έτσι, σε οποιοδήποτε άθλημα. Εκτός αν ήταν στο πολύ μικρή πορεία του συνήθως, κάπως έτσι. Εντάξει, ναι, ας πούμε, όπως είναι ο Χαμπίπ, ας πούμε, ναι. που έκανε ένα 29-0 και για μένα, ας πούμε, δεν είναι κάτι τεράστιο αυτό που έχει κάνει. Ναι. Εδώ είμαι θα προτιμούσα να είχε άλλη μία. Εδώ με κέρδισε. Θα προτιμούσα να είχε μία ήττα, αλλά σε έκανε και άλλα 5 παιχνίδια, ξέρω εγώ. Καταλάβες. Για μένα θα ήταν το ίδιο μεγάλος αθλητής. Ναι. Coach, υπάρχει κάποιο μυστικό
στη χειροπάλη? Υπάρχει κάποιο... Πολλοί πιστεύουν ότι υπάρχει μυστικό. Λοιπόν, θα σας πω, δεν υπάρχει κανένα μυστικό. Δεν υπάρχει. Δεν οκ. υπάρχει κανένα μυστικό. Το μυστικό είναι η δουλειά, παιδιά. Μμμ. Η δουλειά δούλεψε και όλο το μυστικό είναι αυτό. Μην περιμένεις, δηλαδή, πολλοί νομίζουν ότι θα έρθουν σε μένα και τέλος θα αρχίσουν να νικάνε για να κερδίζουν. Όχι, θα έρθεις, εγώ θα σου μάθω κάποια πράγματα, αλλά για να σου βγουν αυτά τα πράγματα πρέπει να δουλέψεις, πρέπει να δυναμώσεις. Ναι. Επομένως, η δουλειά είναι αυτή που είναι το μυστικό όλο. Για να βγει μια τεχνική, για να σου ανοίξω εγώ τον καρπό, πρέπει να έχω καλή περιστροφή, πρέπει να έχω στρέψει. Ναι. Πρέπει να το γυμνάσω, να το ανεβάσω αυτό. Κατάλαβα. Άρα η προσωπική δουλειά. Η προσωπική δουλειά Προσωπική είναι όλο δουλειά, το όπως σε μυστικό, όλα, ναι, όπως ναι, σε ναι. όλα τα αθλήματα. Και το ταλέντο για μένα, ναι, πολλοί λένε αυτός είναι ταλέντο, αυτός είναι ταλέντο. Το ταλέντο είναι όχι το σωματικό. Δεν είναι το σωματικό στον άνθρωπο το ταλέντο, είναι το μυαλό του. Αυτός Ναι. που θα αναγνωρίσει ότι πρέπει να δουλέψει και θα δουλέψει, ειδικά σε νεαρή ηλικία. Μμμ. Πολλές φορές να μου λένε για τον Παπαδόπουλο, αυτός είναι ταλέντο. Παιδιά, δεν είναι ταλέντο ο Παπαδόπουλος. Ο Παπαδόπουλος δουλεύει. Το ταλέντο είναι επειδή δουλεύει. Μμμ. Σωματικά έχουμε δει, υπάρχουν πολύ καλύτερα ταλέντα σωματικά, δηλαδή πολύ καλύτερα χαρίσματα σωματικά από τον Παπαδόπουλο, Μμμ. αλλά δεν έχουν φτάσει εκεί γιατί δεν έχουν κάνει τη δουλειά του Παπαδόπουλου. Ναι. Επομένως, είναι ταλέντο γιατί έχει αναγνωρίσει και έχει καταλάβει ότι πρέπει να δουλέψει. Όχι επειδή έχει σωματικά χαρίσματα. Όλοι έχουμε σωματικά χαρίσματα, κάποιοι λίγο παραπάνω, κάποιοι λίγο λιγότερο. Αλλά αυτά όλα ισορροπούνται με τη δουλειά. Ναι. Και η επιμονή του ανθρώπου είναι αυτό που σε φέρνει στην επιτυχία. Επιμονή και υπομονή. Ναι. Και δουλειά, ναι. Αυτό. Σαν αθλητής της χειροπάλης, όταν ξέρουν ότι είσαι αθλητής της χειροπάλης, πόσοι άνθρωποι έρχονται έξω και σου λένε έλα να Όλοι. βάλουμε. Όλοι. Όλοι, Όλοι. Γιατί ένα παιχνίδι δεν του πούνε έλα παίξουμε Ούτε πουνιέρι. ένας Ναι, όντως. δεν με έχει αφήσει έτσι απλά να... Όλοι μου έχουν πει ή δοκίμασέ με ή εγώ εντάξει, Ναι. εγώ είμαι δυνατός, έστω στο χαβαλέα. Ναι. Αυτό. Αλλά Τους δυο όμως. Αυτό λέω, η χειροπάλη επειδή είναι ένα πράγμα που μπορεί να βάλουμε παντού. Μπορεί να βάλουμε εδώ που είμαστε, Ναι. σε τραπέζι και όρθια ακόμα. Ναι, Μπορεί να θύμπλος. πιαστούμε για να βάλουμε έτσι Ναι. στο χαβαλέ. Γι' αυτό όλοι νομίζουν ότι είμαι Ναι. κι εγώ καλός, μπορεί Ναι. να βάλουμε. Δηλαδή δεν θα πάει κάποιο στον Πύρο Δήμα ή στον Κεντέρι να του του πούμε πει, να ναι. τρέξουμε ένα εκατοστάρι ή Ναι. να σηκώσουμε την μπάρα, ξέρω εγώ. Ενώ σε μένα θα έρθουν να το πούνε. Αυτό, ναι, ακριβώς αυτό. Έτσι, αυτό συμβαίνει. Ναι. Ναι, είναι απίστευτο. Ναι. Όχι, εγώ θέλω να δω, γιατί θέλω να δω τη διαφορά. Και- Γιατί ξέρω πώς είναι να Θες να βάζεις δεις πώς θα σου τέτοιο. βγει όμως. Όχι, ρε φίλε, ναι, θέλω να δω. Αυτό εύκολα βγαίνει. Θέλω λίγο να Ναι, καταλάβω. βεβαίως. Θέλω λίγο να καταλάβω. Θες να νιώσεις τη δύναμη. Αυτό Δεν θα θες το να κάνουμε. νιώσεις. Ναι, ρε παιδί μου. Ναι. Θέλω... Οκ. Όχι, θέλω να δέσω, να καταλάβω την διαφορά. Τη γιατί διαφορά, μας ναι. φαίνεται τόσο απλό. Δηλαδή λες, εντάξει, είναι ρε παιδί μου απλό. Εντάξει, βάζεις το χέρι σου και προσπαθείς και κάνεις. Δεν το καταλαβαίνεις. Πρέπει Δεν να το έχεις, καταλαβαίνεις. ή Πρέπει να να- παρακολουθείς πολύ, ή να Ναι. είσαι αθλητής, προπονητής κτλ. Ακόμα, Δεν το ακόμα και να καταλαβαίνεις. παρακολουθήσεις, όταν δεν ξέρεις πού να κοιτάξεις και τι να κοιτάξεις. Αυτό ακριβώς, ναι. Καταλάβεις. Αυτό ακριβώς. Ναι. Εάν, ας πούμε, καταλάβεις κάποια πράγματα, ναι, μετά σε βοηθάει Ναι. το YouTube να παρακολουθείς. Ναι. Αυτό, γιατί καμιά φορά και εμένα με ρωτάνε ή μου λένε, ας πούμε, για κάποια ταινία, μου λένε αυτό σε έκανε πολύ καιρό και βαράει πολύ στα χτυπήματα. Του λέω, παιδιά, δεν είναι πυγμαχία αυτό που παίζει και δεν έχουν κάνει και καλή δουλειά. Ναι. Γιατί δεν το καταλαβαίνει ο Δεν το άλλος. καταλαβαίνει. Βλέπει τον Ρόκι πώς δίνει τα χτυπήματα και σου λέει αυτό είναι. Δεν μπορεί να δει ακριβώς αυτό. Εσύ που Φαντάσου, βλέπεις εσύ που τις κάνεις μικρολεπτομέρειες. πυγμαχία και βλέπεις το Ρόκι, το πώς βάραγε τις βουλιές, έτσι βλέπω εγώ το Ρόκι που βάβαζε Μπράντιφερ. Ναι, αυτό. Κατάλαβες. Εντάξει, ναι. Που σε σχέση με άλλες ταινίες, ο Ρόκι είναι μια καλύτερη περίπτωση. Ο Ρόκι, να πω ότι προπονήθηκε για την ταινία με έναν από τους κορυφαίους αθλητές, τον Τζον Μπζέρκ, ο οποίος συμμετείχε και ο ίδιος στην ταινία. Ο Καράφλας με τα... Όχι ο Καράφλας, όχι. Εκεί ήταν ξανθός, με μαλλιά ήταν. Οκ. Και είναι ο καλύτερος όλων των εποχών αθλητής. Είναι σήμερα 60 χρονών. Ναι. Είναι ενεργός ακόμα. Είναι ενεργός, έπαιξε τώρα πριν μια εβδομάδα έπαιξε το τελευταίο του παιχνίδι. Εντάξει, έχασε βέβαια γιατί πάει για χειρουργείο για τη μέση του. Okay. Αλλά ο άνθρωπος έχει κερδίσει τα τέρατα. Είναι μέχρι 90-95 κιλά max ήτανε και έχει κερδίσει τα τέρατα. Έχει χάσει βέβαια, αλλά είναι ο άνθρωπος που πούλησε τεχνική. Δηλαδή όλοι εμείς οι χειροπαλαιστές εδώ και χρόνια από τον Μπζέρκ έχουμε μάθει. Δηλαδή οι αθλητές που ας πούμε
τους θεωρούσαν κάποια παιχνίδια που δεν τους κέρδιζες εύκολα και μόλις παίξανε με τον Μπζέρκ και έδειξε τον δρόμο ο Μπζέρκ, αρχίσαν και πηγαίναν όλοι, δηλαδή έχει μάθει τον κόσμο τεχνική. Όχι προσωπικά, αλλά και που τον βλέπουν, ας πούμε, πουλάει άποψη. Και είναι ο κορυφαίος αθλητής όλων των εποχών, Τζον Μπριζέγκ. Να το ξέρετε. Ναι. Ούτε ο Λαράτ, ούτε ο Λεβάν Σαγκινασβίλη που είναι σήμερα. Καλά, κι αυτός είναι τέρας. Τέρας έχει να χάσει από το 16. Ναι. Δεν έχει χάσει ούτε ένα παιχνίδι από το 16. Ούτε αριστερό το δεξί. Αριστερό δεν παίζει από το 16. Ο Γεωργιανός, το Γομάρι. Ναι. Ούτε ένα παιχνίδι δεν έχει χάσει από το 16. Αλλά καλά να είμαστε, αν θα είναι ενεργός σε 4-5 χρόνια, θα τον κερδίσει ο Παπαδόπουλος. Ναι, αλήθεια. Το πιστεύω. Το γι' αυτό πάμε. Αν θα είναι, καλά να είναι και ο άνθρωπος, να είναι εκεί. Γιατί ξέρετε, με αυτά που παίρνουν και τόσα που παίρνουν δεν έχουν μεγάλη διάρκεια. Ναι. Αλλά αν θα είναι εκεί, το βλέπεις να έρχεται. Αν θα είναι εκεί, εμείς έχουμε στόχο αυτόν. Ναι. Αυτός είναι ο πιο δυνατός, αυτόν στοχεύουμε. Ωραία. Δυνατό. Αυτό θα είναι μάτς που θα πρέπει να παρακολουθήσουμε. Αυτό θα παίξει pay-per-view. Αν γίνει κάτι τέτοιο, αν φτάσουμε σε αυτό το επίπεδο, δηλαδή που εγώ πιστεύω θα φτάσουμε σε αυτό το επίπεδο, σίγουρα έχει pay-per-view, θα γίνει στο East West αυτό και θα το βλέπει όλος ο κόσμος. Ναι. Ένα πράγμα που παρατήρησα στον Λάραντ, γιατί όταν τον είδα πρώτη φορά, μπήκα, τον έψαξα και τώρα συνέχεια μου πετάει Λάραντ. Είναι ότι έβλεπα ένα reel που έλεγε ότι θα με δείτε, λέει, στο επόμενο, ότι θα είμαι τελείως άλλο level. Εκεί αυτό είναι τεχνικό το level ή είναι κάποια προπόνηση που έκανε? Τι εννοεί. Λοιπόν, αυτός έπαιξε πέρσι με τον Λεβάν και έχασε. Έχει παίξει 2 φορές με τον Λεβάν και έχει χάσει και τις 2 φορές. Ήταν στα 130 κιλά. Τώρα θέλει να πάει 125. Τώρα θέλει να πάει στα 160 κιλά να ανεβάσει. Γιατί ο Λεβάν είναι 190 κιλά κοντά, 185. Θέλει να πάει, γι' αυτό λέει θα είμαι άλλο level, θα βαρύνω. Θέλει να πάει στα 160 κοντά. Γιατί έχει βάλει πείσμα και θέλει να τον κερδίσει. Ναι, οκ. Κατάλαβα. Έχει βάλει πείσμα, θέλει να τον κερδίσει και θα κάνει άλλη μια απόπειρα. Θα του πάρει βέβαια κανένα χρόνο να ετοιμαστεί, μπορεί για παραπάνω. Βέβαια εγώ δεν ξέρω, να σου πω την αλήθεια. Αν και αυτός έχει καταφέρει και το κάθε κιλό που παίρνει να το κάνει μυϊκό. Ναι. Τώρα στα 160 κιλά δεν ξέρω αν θα μπορέσει να τα κάνει όλα μυϊκά. Δύσκολο, αλλά αν το καταφέρει και αυτό, τι να πω, θα μας αφήσει άφωνος. Ναι. Ο Λεβάν πάντως δεν νομίζω να χάσει. Είναι αυτή τη στιγμή, δεν νομίζω κάποιος να... Είναι θέμα βάρους, είναι θέμα δύναμης ή είναι θέμα τεχνικής, είναι όλα μαζί? Είναι όλα μαζί, είναι και δυνατός ο άνθρωπος, κάνει πολλά, κάνει από μικρός, κάνει πολλά χρόνια, εντάξει, είναι ο πιο δυνατός. Τον έχεις δει εσύ? Δεν τον έχεις δει? Δεν έχω δει κανένα. Δεν είναι για να το βλέπεις, καταρχάς είναι πραγματικά. Δηλαδή 160 κιλά και 190 σαν να βλέπεις γκρίζλι. Δεν πλησιάζεις. Είναι τέρας. Είναι ένα τέρας κανονικό, ένα ζωντανό. Είναι σαν τον γκρίζλι περίπου. Αυτό τι είναι? Τα χέρια του είναι σε άλλο επίπεδο. Πρέπει να είναι πιο μεγάλα το κεφάλι μας. Ναι, όχι, είναι μεγάλα. Πρέπει να είναι πιο μεγάλα από τον μπούτι μου. Ναι, πρέπει να μου πιάνει τον μπούτι έτσι. Εγώ είχα βάλει το χέρι έτσι μαζί του. Είχε πολύ τεράστια. Δηλαδή, φαντάζομαι εγώ έχω μεγάλη παλάμη, ας πούμε. Όχι, έβγαινε και τα δάχτυλά του, δηλαδή είναι πολύ πιο... Αντεγιά. Και να πω επίσης ότι σε 1,5 μήνα, τον άλλο μήνα, έχουμε το Ευρωπαϊκό Πρωτάθλημα στην Εστονία, όπου θα παίξουμε τώρα, θα κατεβούμε. Είμαι και προπονητής εθνικής ομάδας, σαν προπονητής, όχι ακριβώς προπονητής, τεχνικός σύμβουλος. Μιας και ακόμα είναι καινούριο το άθλημα και δεν έχουμε σχολές προπονητών για να βγουν όλα αυτά στα χαρτιά. Θα κατεβούμε πάλι μεγάλη ομάδα με τα παιδιά εδώ από junior, master και senior. Και ευελπιστώ σίγουρα να πάμε καλά εκεί. Όπως κάθε χρόνο, δηλαδή δεν γυρνάμε με άδεια χέρια, γυρνάμε με αρκετά μετάλλια. Να πω ότι κάθε χρόνο πάμε και καλύτερα. Δηλαδή έχουν μετάλλια σχεδόν όλοι όσοι πάμε. Ναι.
Με βλέπω να ασχολούμαι και εγώ. Πώς με βλέπεις? Εμένα coach με βλέπεις, εντάξει είμαι. Όλοι είναι εντάξει. Όλοι είναι εντάξει. Όλοι, αρκεί να έχεις τη θέληση. Άμα το εντάξει. θέλεις, ναι, είσαι εντάξει. Πιάσε λίγο εκεί, Καρπό, λίγο πύχη. Για να Εντάξει, δω. Δεν αυτός έχω τίποτα. έχει τίποτα. Τι να έχω. Κάνει κάτι. Εγώ δεν είμαι. Σφίξε λίγο, δεν έχω ρε δύναμη να στα δει ο χέρια. coach. Κοίταξε, Δεν έχω δύναμη στα χέρια εγώ. έτσι νομίζεις. Άμα εντάξει. το Όλοι λες έτσι, θα πολλές πας, θα φορές έτσι πιάσεις νομίζουν, πάντο. αλλά είναι μέχρι να ασχοληθούν. Και επίσης να πω ότι πολλοί που ξέρεις μπαίνουν έτσι δειλά στο άθλημα και μόλις ασχοληθούν και έρθουν και κανένα 2 αγώνες, αρρωσταίνουν μετά, τέλος, δεν ξεκολλάνε. Ναι. Είναι εθιστικό. η Είναι αλήθεια εθιστικό είναι. το άθλημα Είναι αυτό. εθιστικό. Ναι. Ναι, είναι εθιστικό. Ειδικά άμα κερδίσει. Και ειδικά στην Άμα αρχή, πάρεις όσοι μια ξεκινάνε, θέλουν να παίζουν σαν μανιακοί. Ναι. Πράγμα το οποίο είναι λάθος. Γιατί πρέπει πρώτα να τα ψήσεις τα χέρια σου, έστω λίγο, για να μην βγάλεις τραυματισμούς. Γιατί αν κάθεσαι και σκοτώνεσαι στο τραπέζι όλη την ώρα, δεν θα μπορείς να βγάλεις προπόνηση μετά. Θα πονάς. Ναι. Θα πρέπει να ξεκουραστείς 2-3 μέρες, 4 ανάλογα πόσο έχεις κουραστεί, για να μπορείς να κάνεις προπόνηση, να γυμναστείς. Και Ναι. επίσης, μόνο τραπέζι δεν σου κάνει τίποτα. Αν δεν κάνεις βάρη, να δουλέψεις, να ανέβεις φυσική κατάσταση, να ανεβάσεις δύναμη, μόνο το τραπέζι δεν θα σου κάνει τίποτα. Ναι. Γιατί πολύ παλιότερα, ας πούμε, σήμερα βέβαια έχει φύγει αυτή η νοοτροπία από τα παιδιά, έχει αλλάξει λίγο, γιατί παλιότερα λέγανε οι αθλητές να ασχολούμαι, κάνω μπράντιφερ και κάνανε τραπέζι μια φορά την εβδομάδα. Ναι. Δεν θα πας πουθενά. Εντάξει, θα μάθεις τεχνικά, δεν θα ανέβεις όμως δυναμικά. Αν δεν ασχοληθείς φυσική κατάσταση με βάρη, όσο και να μάθεις μια φορά τη βδομάδα δεν σου κάνει τίποτα. Ναι. Γι' αυτό καλό είναι το τραπέζι μια φορά την εβδομάδα, αλλά πρέπει τουλάχιστον 4 φορές την εβδομάδα να κάνετε ασκήσεις με βάρη για να δυναμώσετε. Παίζει ρόλο, εντάξει, είναι από εκεί και πέρα όση τεχνική και να έχεις, άμα δεν μπορείς να κρατηθείς, να κρατήσεις ή να βάλεις δύναμη Ναι, βέβαια. να φύγει, να το κατεβάσεις, είναι Ναι. απόλυτα φυσιολογικό και λογικό ότι δεν παίζει τέτοιο. Εγώ θέλω να ρωτήσω πού μπορεί να σε βρει ο κόσμος που κάνει σχολή και αυτά που είναι. Ωραία, λοιπόν, ο σύλλογος μας λέγεται Ηρακλής Ασπροπύργου και βρισκόμαστε στον Ασπρόπυργο. Αν πατήσετε στο Google Map Ηρακλής Ασπροπύργου, θα σας βγάλει καρφί σε μένα εκεί. Τέλεια. Να πω όμως ότι υπάρχουν και άλλες σχολές. Για όσους είναι στη Θεσσαλονίκη, υπάρχει σχολή στον Εύωσμο, την οποία την έχει ο Κυριάκος Ευαγγελούδης, είναι ο εκπρόσωπος της σχολής τους. Υπάρχει και σχολή στο Περιστέρι, όπου είναι ο Ηλίας ο Μπατσινίλας με τον Σωτήρης Ακαδέμη. Και υπάρχει και σχολή στον Άγιο Δημήτριο, όπου είναι ο Μιχάλης ο Μανιαδάκης. Αυτές είναι οι σχολές για Αυτές Αττική. είναι οι κύριες σχολές. Οι κύριες, εντάξει, Υπάρχουν και άλλες εστίες, έτσι, Ναι, οκ. γύρω-γύρω. Ναι. Τώρα ξεκινάει, ας πούμε, στην Πτολεμαΐδα, σιγά-σιγά αυτό Σιγά-σιγά λέω, ναι. ανεβαίνει. Σιγά-σιγά ανεβαίνει. Υπάρχουν Πολύ και άλλα καλό. παιδιά που άλλος είναι στη Ρόδο, άλλος στη Σαντορίνη. Υπάρχουν παιδιά γενικά έτσι σκορπισμένα. Και έρχονται μια φορά στο τόσο ή έρχονται εδώ και εμείς τηλεφωνικά, ξέρεις, βοηθάμε, κάπως Ναι, έτσι. οκ. Κάνετε και σεμινάρια, Ναι, κανονίζετε. βεβαίως. Κάνουμε και Μεταξύ σεμινάρια. σας σχολές, κάποια έτσι Σχολές, σαν αγώνες, έτσι. κάνουμε προπονήσεις, ναι, σχολές μεταξύ μας, sparring, Ναι. βρισκόμαστε. Γιατί είναι, ξέρεις, όταν πιάνω εγώ το χέρι σου συνέχεια, πλέον θα μάθουμε ένας τον άλλον πολύ. Κατάλαβες. Ναι, Καλό είναι οπότε να πιάνουμε και διαφορετικά χέρια. Ναι. Και δεν υπάρχει και. Πώς το λένε. Όταν κάνεις συνέχεια με τον ίδιο δεν υπάρχει εξέλιξη. Εντάξει, ναι, οκ. Άμα κάνουμε συνέχεια εμείς οι δύο, ούτε εσύ θα εξελιχθείς ούτε εγώ. Εντάξει, όχι, Ναι. όχι, δεν θα εξελιχθείς Εντάξει. καθόλου, αλλά συνηθίζεις αλλά Συνηθίζεις, το συνηθίζεις. ίδιο- Απλά μαθαίνουμε ο ένας τον άλλον πλέον. Αυτό. Δηλαδή, ξέρεις που θα τον χτυπήσεις, ας πούμε, τον άλλον. Αυτό, ναι. Ακριβώς Ναι, αυτό, και- ναι. Οπότε θέλει Δεν να θα σε αλλάζει ζωρίσει με θέση. διαφορετικό τρόπο. Οπότε το ίδιο πράγμα εσύ θα βάλεις ίδιο πράγμα θα αντίσταση. είναι πάντα. Ναι. Ακριβώς. Coach, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Και εγώ σας ευχαριστώ.